Θα δούμε και άλλα θέματα όμως. Να κάνουμε αρχή από τα της οικονομίας. Είναι μαζί μας ο νέος Γενικός Γραμματέας του ΚΕΒΕ, ο Φιλόκυπρος ο Ρουσουνίδης. Κύριε Ρουσουνίδη, καλό μεσημέρι. Καλή αρχή στα καθήκοντα σας να σας ευχηθώ. Δεν είχαμε την ευκαιρία να τα πούμε δημόσια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό μεσημέρι και στους ακροατές σας. Και το πρώτο ερώτημα, κύριε Ρουσουνίδη, είναι πόσο θωρακισμένη είναι η Κύπρος μέσα στο σύγχρονο οικονομικό περιβάλλον, όπως διαμορφώνεται με βάση και τον τρόπο με τον οποίο χειρίζεται τα της οικονομίας ο νέος Αμερικανός Πρόεδρος, προκαλώντας αλυσιδωτές ανησυχίες. Κοιτάξτε, καταρχάς να ξεκινήσουμε από το να πούμε ότι η οικονομία της Κύπρου, το σύστημα της οικονομίας, το οικοσύστημα μάλλον καλύτερα, φαίνεται να έχει ένα πολύ σταθερό, μια πολύ σταθερή προοπτική. Φαίνεται ότι η ρυθμή ανάπτυξης είναι και θα είναι, ευελπιστούμε, το 25 σύμφωνα και με τις τελευταίες μετρήσεις, πιο πάνω από το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχουμε δει πρόσφατα και τις αναβαθμίσεις της οικονομίας, κάτι που θωρακίζουν και δίνουν ένα άλλο credibility στην χώρα, ούτως ώστε να μπορέσει να είναι και πιο ελκυστική επενδυτικά η Κύπρος μας. Και από εκεί και πέρα να έρθω τώρα και σε ό,τι αφορά τις πολιτικές του Τραμπ, που ήταν εξαγγελίες και βλέπουμε κάποιες από αυτές να υλοποιεί και κάπως άμεσα θα έλεγα, που αφορούν τους δασμούς. Η Κύπρος όσον αφορά τις συνδιαλλαγές μας με τις Ηνωμένες Πολιτείες είναι σε πολύ μικρά ποσά, της τάξης των 25 και σχεδόν 50 εκατομμυρίων στο σύνολο αφορούν εξαγωγές και γύρω στα 200 εκατομμύρια εισαγωγές από την εν λόγω χώρα. Οπότε λέγοντας αυτά, φαίνεται ότι τουλάχιστον αυτή τη στιγμή ο αντίκτυπος δεν είναι μεγάλος, είναι σχεδόν ανεπαίσθητος θα έλεγα. Βεβαίως το παρακολουθούμε με αγωνία και αξιολογούμε την κατάσταση ανατακτά διαστήματα. Αναμένουμε να δούμε και πώς θα διαχειριστεί την κατάσταση με την Ευρωπαϊκή Ένωση η κυβέρνηση του Τραμπ, όπου εκεί ενδεχομένως να υπάρξουν κάποιοι κραδασμοί, κυρίως σε χώρες με μεγάλες βιομηχανίες όπως είναι η Γερμανία, η Γαλλία και η Ιταλία. Που ήδη έχουν αντιδράσει σε σειρά ζητημάτων όσον αφορά τις νέες πολιτικές των ΗΠΑ. Σήμερα είχαμε και αντίδραση της ίδιας της Ευρωπαϊκής Ένωσης απέναντι στην απόφαση για το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Ακριβώς, διότι αντιλαμβάνεστε ότι έχουν περάσει δύσκολες στιγμές οι εν λόγω βιομηχανίες που έχουμε αναφέρει προηγουμένως οι χώρες, ειδικά και με την Ρωσία, όπου σταμάτησε το φυσικό αέριο και εκτόξευσε τα κόστη παραγωγής στις διάφορες βιομηχανικές μονάδες σε μεγάλο βαθμό, κάτι που σίγουρα έπληξε την ανταγωνιστικότητά τους, αλλά βεβαίως και η υπόθεση με την Κίνα. Οπότε, εάν ομιγέννητο προκύψουν δασμοί που θα αφορούν την Ευρωπαϊκή Ένωση, εκεί ενδεχομένως να υπάρξουν κάποιοι κραδασμοί στην Ευρωζώνη. Διότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα έχει απέναντι της πλέον, πέραν από τη Ρωσία και την Κίνα, θα έχει και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Πολύ ορθά, πολύ ορθά. Αυτό που μπορεί να μας επηρεάσει εμάς όμως είναι και ενδεχόμενες έμμεσες επιπτώσεις που μπορεί να προκύψουν από πιέσεις που θα ασκηθούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτως ώστε να αυξήσει τους δασμούς από την Κίνα. Εκεί, επειδή είναι πολλαπλάσια τα ποσά που αφορούν εισαγωγές από την Κίνα προς την χώρα μας, ενδεχομένως να υπάρξουν κάποιες αρνητικές επιπτώσεις και βεβαίως όλο αυτό το ζήτημα ενδεχομένως να δημιουργήσει και ανομαλίες στην εφοδιαστική αλυσίδα και γενικά στο παγκόσμιο εμπόριο. Υπάρχει το ενδεχόμενο αυτή η πολιτική που εφαρμόζει η νέα αμερικανική ηγεσία να σπρώξει δυτικά κράτη προς την Κίνα από άποψη εμπορικών συνδιαλλαγών, σε ό,τι αφορά την οικονομία ευρύτερα? Θα μπορούσαμε να δούμε μεγάλες ευρωπαϊκές χώρες να κινούνται προς την Κίνα ως αντίβαρο σε αυτό που δημιουργείται με τον τρόπο που χειρίζεται τα πράγματα ο Ντόναλντ Τραμπ? Κοιτάξτε, στο παρόν στάδιο πρόκειται μόνο για εξαγγελίες όσον αφορά τουλάχιστον την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα δεν διαφαίνεται κάτι τέτοιο. Βεβαίως, αντιλαμβάνεστε, είναι μια παγκόσμια ελεύθερη οικονομία, ένα φιλελεύθερο εμπόριο,
και ίσως να είναι μια προοπτική. Οπότε είμαι σίγουρος ότι όλα αυτά θα τα προσμετρήσει στην οποιαδήποτε απόφαση θα πάρει ο Αμερικανός Πρόεδρος και σίγουρα δεν θα ήθελε να δει μια στροφή προς την Κίνα. Όμως αντιλαμβάνεται και ο ίδιος ότι οι πιέσεις που ενδεχομένως να εξασκήσει μπορεί να φέρουν και αρνητικά αποτελέσματα ή αντίθετα αποτελέσματα, αν θέλετε καλύτερα, και για τον ίδιο και για την χώρα του. Είμαι σίγουρος ότι δεν είναι μόνος του που λαμβάνει τις αποφάσεις, αλλά έχει ένα κογκλάβιο με συμβούλους, τεχνοκράτες, οι οποίοι θα τον συμβουλεύσουν σωστά και σίγουρα είναι ένα ρίσκο που θα πρέπει να προσμετρήσουν αυτό που έχετε περιγράψει προηγουμένως. Και στην αρχή είπατε κάτι πολύ σημαντικό, το οποίο έχω γράψει εδώ και είπατε, ήταν εξαγγελίες του ούτως ή άλλως, διότι πολλοί εμφανίζονται να εκπλήσονται από τους χειρισμούς του Ντόναλντ Τραμπ, αλλά όποιος είδε τις προγραμματικές του προτάσεις και θέσεις πριν από την εκλογή του, ήξερε τι πρέπει να περιμένει, έτσι. Θεωρώ ότι και θα ρω ότι όλοι, ειδικά οι πολιτικοί και οι οικονομικοί αναλυτές, οι οποίοι έζησαν και την προηγούμενη διακυβέρνηση Τραμπ, μπορούν να αντιληφθούν πολύ εύκολα ότι οι εξαγγελίες του συνήθως υλοποιούνται. Τώρα σε ποιο βαθμό είναι σχετικό, όμως σίγουρα δεν μπορείς να μην λαμβάνεις υπόψη σοβαρά τα όσα λέει, έστω και αν αυτά εκ πρώτης φαίνονται πολύ οξύμορα και λαμβάνεις υπόψη σοβαρά τα όσα λέει, έστω και αν αυτά εκ πρώτης φαίνονται πολύ οξύμορα και φαίνονται τακτικισμοί. Όμως φαίνεται ότι σίγουρα θέλει να προστατεύσει και να μεγαλώσει την οικονομία της χώρας του και εμπορικά και ανταγωνιστικά. Το είχε πει και ο ίδιος άλλωστε κατά τη διάρκεια της προεκλογικής του εκστρατείας και φαίνεται αυτό το υλοποιεί. Όμως ξαναλέω και επαναλαμβάνω ότι σίγουρα θα προσμετρήσει και τα ρίσκα που ενδεχομένως να εμπεριέχονται στις οποιασδήποτε περαιτέρω αποφάσεις θα πάρει και ιδιαίτερα αυτές που αφορούν την Ευρωπαϊκή Ένωση που θεωρείται και ένας στενός του σύμμαχος. Και το άλλο που είπατε και είναι μια καλή πασά είναι ότι είναι μια ελεύθερη αγορά, η παγκόσμια αγορά, η παγκόσμια οικονομία έχει συγκεκριμένους κανόνες λειτουργίας, αλλά χωρίς να είμαι οικονομόλογος και θα ήθελα την άποψή σας, έχω την εντύπωση ότι η οικονομική πολιτική του νέου Αμερικανού Προέδρου συνιστά και ένα ξεδόντιασμα της ελεύθερης αγοράς και της ελεύθερης οικονομίας. Ισχύει κάτι τέτοιο? Είναι το αντίθετο οι κινήσεις του είναι το αντίθετο της ελεύθερης οικονομίας. Ενδεχομένως ναι, και ξαναλέω ο πρώτος στόχος του και στον φακό του θεωρώ ότι έχει μόνο την χώρα του αυτή τη στιγμή και τίποτα άλλο. Ωραία. Λοιπόν, οι προκλήσεις για το κυπριακό επιχειρήν είναι έτσι κλείνοντας, κύριε Ρουσουνίδη, διότι αντιλαμβάνομαι ότι θα πρέπει να γίνουν και συγκεκριμένες προσαρμογές εφόσον συνεχιστεί αυτή η εκρηθμή ή αυτή η αβεβαιότητα σε παγκόσμιο επίπεδο, την ώρα που και οι κυπριακές επιχειρήσεις βρίσκονται μέσα σε αυτό το διεθνές πλαίσιο. Κοιτάξτε, σίγουρα είναι πάρα πολλές οι προκλήσεις που υπάρχουν αυτή τη στιγμή για το κυπριακό επιχειρήν και γενικά για την οικονομία μας. Σίγουρα μεγάλο και καθοριστικό ρόλο θα παίξουν οι εξελίξεις όσο αφορά τα εργασιακά θέματα, την έλλειψη εργατικού δυναμικού, τον καθορισμό την κατάργηση και τον καθορισμό ενός νέου μηχανισμού που θα αντικαταστήσει την ΆΤΑ, για παράδειγμα. Και αυτό είναι casus belli, αντιλαμβάνομαι. Βεβαίως, και θα καθορίζονται από διάφορες παραμέτρους που θα μπορούσαν να αφορούν την παραγωγικότητα, τους ρυθμούς ανάπτυξης, τον πληθωρισμό, την ανεργία και άλλα. Το ίδιο και ο εθνικός κατώτατος μισθός είναι κάτι που πρέπει σίγουρα να εγγύψουμε και να δούμε και να τα εξυγχρονίσουμε. Διότι αυτή τη στιγμή νομίζω και θεωρώ ότι είναι εντελώς αναχρονιστική η πρακτική που ακολουθείται. Από εκεί και πέραν των εργασιακών, σίγουρα πολύ σημαντικό είναι και η φορολογική μεταρρύθμιση, η οποία ερίσσαμε παρόδο την έχουμε συζητήσει πολύ πρόσφατα και με τους διάφορους φορείς και αναμένουμε να δούμε ένα αρχικό πλαίσιο, ούτως ώστε να διασφαλιστεί και η προοπτική αλλά και η ανταγωνιστικότητα της χώρας μας ως επενδυτικός προορισμός και επίσης να θέσει ίσως και επί ίσης όρης τον ανταγωνισμό μεταξύ των επιχειρήσεων είτε προερχόμενων από το εξωτερικό αλλά και στο εσωτερικό, διότι πρέπει να δοθούν, θεωρούμε, κίνητρα και στο εσωτερικό, να υπάρξουν οι αναγκαίες εξαγορές, συγχωνεύσεις που μπορεί να δημιουργήσουν και οικονομίες κλίμακας
διότι μέσα σε αυτές τις προκλήσεις αντιλαμβάνεστε είναι πολύ δύσκολο για όλες τις εταιρείες να είναι βιώσιμες, όμως με μια εξαγορά ή με μια σύνθεση, αν θέλετε, διαφορετική στο μετοχικό κεφάλαιο που να αφορά κυπριακές εταιρείες μεταξύ τους, αυτό μπορεί να δημιουργήσει οικονομίες κλίμακας, να γίνουν και πιο ελκυστικές και βιώσιμες και να μην κλείσουν εταιρείες και να έχουμε τέτοιες περιπτώσεις αφαιρεγγιότητας. Ωραία η κωδικοποίηση σε ό,τι αφορά τα βιώσιμα μοντέλα στο επιχειρήν. Θέλω ένα τελευταίο ερώτημα, κλείνοντας. Σχόλιο καλύτερα για να το σχολιάσετε, που αφορά στην ΆΤΑ και αν είναι ή όχι αναχρονιστικό σύστημα. Το συνδέεται με την παραγωγικότητα. Το ερώτημα είναι ότι όλες οι κυπριακές επιχειρήσεις, μέλη σας τέλος πάντων, ή τουλάχιστον τα μέλη σας, έχουν εκείνα τα διεθνή ή αξιόπιστα συστήματα αξιολόγησης των εργαζομένων στη βάση διεθνών προτύπων, τα οποία θα είναι ικανά να παράξουν αποτέλεσμα σε σχέση με την παραγωγικότητα του κάθε εργαζόμενου για να ανελιχθεί, για να πάρει αύξηση, για να απολυθεί, για οποιονδήποτε λόγο. Αν κάποιος ψάξει, όλες οι κυπριακές επιχειρήσεις έχουν αυτό το στοιχείο των συστημάτων αξιολόγησης στη βάση διεθνών προτύπων. Κοιτάξτε, αυτό που αναφέρετε τώρα, μιλούμε για την εσωτερική διαχείριση μιας επιχείρησης και του συστήματος αξιολόγησης που να προβλέπει αυτά τα σημεία που έχετε πει. Από εκεί και πέρα όμως, εμείς λέμε ότι εάν προκειμένου να καταργηθεί η ΆΤΑ, θα μπορούσε να υπάρχει ένας άλλος μηχανισμός που θα καθορίζεται και αυτός από την πολιτεία και από τα διεθνή πρότυπα που προσμετρούν το βάρος της παραγωγικότητας σε κάθε χώρα, το ύψος της ανεργίας, οπότε αυτά, το πληθωρισμό, οπότε αυτά θα έλεγα ότι καθορίζουν ένα ποσοστό το οποίο θα θεωρείται είτε σαν αύξηση είτε σαν μείωση στο μισθό κάποιου, αναλόγως και το πώς κινούνται η αγορά. Οπότε αυτό θεωρούμε ότι είναι και το πιο ορθό, το πιο ορθολογιστικό, το πιο σύγχρονο και το πιο δίκαιο σύστημα, το οποίο θα μπορούσε να καθορίζει ένα μηχανισμό που να προβλέπει την αγοραστική δύναμη και ευελιξία του κάθε καταναλωτή και του κάθε συμπατριώτη μας. Στο διεθνές πλαίσιο, ωστόσο, η παραγωγικότητα, οι μεγάλες επιχειρήσεις, όλες οι επιχειρήσεις έχουν αυτά τα συστήματα αξιολόγησης που είναι αντικειμενικά και είναι κατέρωθεν η αξιολόγηση, οπότε θα ήταν μια καλή ιδέα, νομίζω. Και εμείς έτσι πιστεύουμε, γι' αυτό και την προτάσουμε σαν ιδέα. Ωραία. Κύριε Ρουσουνίδη, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Ήταν ο νέος Γενικός Γραμματέας του ΚΕΒΕ, ο Φιλόκυπρος ο Ρουσουνίδης.